Βασικά καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ πέρα με τις σχολές οδηγών Ίκαρος, με τον Ηλία μαζί. Είναι το πρώτο μάθημα εκτός κατοικημένης περιοχής. Πάμε έτσι μια εκδρομούλα μέχρι τη Μονή Γοργοεπίκο. Ναι. Καλά το είπα? Βεβαίως. Ωραία. Ξεκίνα. Φύγαμε. Φύγαμε. Σβήσει τα αλάρμ. Σωστά, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο ξεκινάει και τώρα θα κάνουμε την ανάβαση και θα έχουμε και ένα δεύτερο κομμάτι στο οποίο θα γίνει η κατάβαση. Και η κατάβαση, βεβαίως. Να δούμε το τοπίο. Αυτό λογικά θα βγει 12 λεπτό ή 15 λεπτό λογικά. Κάπου εκεί. Εντάξει, μην είναι και παραπάνω. Καλά, είναι πάρα πολύ ωραία. Εξοχούλα. Ρίξε λίγο νερό στα τζάμια. Θα καθαρίσουμε λιγάκι. Στα γκαζάκια εδώ, ανοιχτά τη στροφή, μην πεις αντίθετο, έτσι. Την προετοιμάζω για Ικαρία. Αυτές οι στροφές θυμίζουν λίγο από Αυτά μόνο ράχες. στην Ικαρία τα βλέπεις. Και εδώ συνήθως, παιδιά, πάμε με μια Δευτέρα. Άντε σε κάποια σημεία να βάλεις και Τρίτη, που συνήθως δεν θα βρούμε σημεία να βάλεις, γιατί πάμε αργά. Μια Δευτέρα συνήθως είναι ότι πρέπει, δεν θα χρειαστεί λογικά Δεν με αφήνει να πατάω Τρίτη. καζάκια ο δάσκαλος. Εδώ Μονή βλέπουμε, από τη Μονή Μονή. Παναγίας Γοργοεπίκο. Την έχω ξανακάνει αυτή τη διαδρομή 2-3 φορές. Συνήθως τους πάω προς το νεράκι. Τους εκλεκτούς μαθητές τους φέρνω από εδώ. Α, τιμή μας. Εδώ βλέπουμε για κλεισάκια. Κάποιοι τρέχανε μάλλον. Πατήσαμε. Είναι 7 Αυγούστου. Είναι το τελευταίο μάθημα. Πρέπει Έχει να πάμε καύσωνα, λιώνουμε. 40 βαθμούς. Εδώ έχουμε έρθει και χειμώνα με ψιλοχιόνι. Α, ωραία, πρέπει να είναι εδώ πέρα και χειμώνα. Δεν τράβηξε όμως. Βλέπουμε έχει πιστούς που αυτοί σίγουρα από μοναστήρι έρχονται, δεν έχει άλλο Δεν δρόμο. κάνανε πόλη να πας. Εδώ τώρα κόψε γκάζι πριν τη στροφή και μόλις αρχίζει να την παίρνεις πατάς γκαζάκι. Οκ. Τώρα λίγο. Ωραία, ξαναφήνεις το γκαζάκι. Πριν τη στροφή αφήνουμε και βλέπουμε. Μας πάει και τα μάξι. Καλά, ναι. Εδώ συνήθως σε πολλούς επαρχιακούς δρόμους δεν έχει διαγράμμιση ο δρόμος κάτω. Επειδή θεωρούνται ότι δεν έχει κίνηση και δεν έχουν πει να κάνουν τη διαγράμμιση. Και όπως βλέπετε και η άσφαλτος τελειώνει και δεν έχει Ούτε καν, ναι. σαν πεζοδρόμιο, ας πούμε, να τελειώνει. Κατευθείαν είναι τα βράχια. Μας έκανα και την προσπέρασή τους. Ηρέμησε. Φύση, βάση. Αυτή είναι από τους τελευταίους πνεύμονες στην Αττική. Όλο αυτό άμα πάμε πάνω και δείτε, έχει αρκετό δάσος. Δώσε λίγο γκαζάκι, δώσε για Τι μην ωραία κολλώσει. που είναι εδώ πέρα. Δώσε γκαζάκι, μην κολλώσει. Οκ. Εδώ καμιά άμα χρειαστεί μπορεί να κατεβάσουμε και ταχύτητα, να βάλουμε πρώτη, αλλά εντάξει. Ουοπ. Εντάξει. Για να αλλάξουμε όλη τη χέρια. Όχι, πάει μια Δευτέρα. Ναι, εντάξει, πολύ. Αυτό είναι ένα 1200, εντάξει, με μια Δευτέρα πάει, αλλά σε κάποια σημεία ζορίζεται, γιατί τώρα έχουμε και το air condition. Κόβει λίγο. Εδώ στα γκαζάκια, βάλε πρώτη τώρα, πάρ' την πρώτη, ωραία, στην μαλακά, πάρ' τη στροφή γιατί αυτή είναι αρκετή κοφτή, ανοιχτά όμως, ανοιχτά. Ναι.
πάντα ότι μπορεί να έρχεται ο άλλος. Τι σημαίνει επειδή τώρα είμαστε μόνοι μας, ξαναβάλει τη δεύτερα. Πριν από τόσο κοφτές στροφές κατεβάζουμε και ταχύτητα. Αυτές τις λένε στους αγώνες φουρκέτες. Φουρκέτες. Μάλιστα. Εδώ γίνεται όλο ανάβαση, είμαστε στο πόσα λεπτά, 5 λεπτά, περίπου στα 7 λεπτά ακόμα θα έχουμε ανέβει. Εδώ πάλι βλέπεις παρόμοια στροφή, ας τα γκάζει από τώρα και βάλε πρώτη, τώρα βάλε την πρώτη, πίνεις μαλακά για να έχει δύναμη το αμάξι, μην μας κολλώσει πάνω στη στροφή. Η πρώτη και με ελάχιστο γκάζι έχει τα γκάζι από τις θέλεις. Και μετά από αυτή τη στροφή θα ξαναβάλουμε. Ναι, ναι. Θα βουτάμε και το αμάξι του μπαμπά τώρα το καλοκαίρι. Άμα μου το αφήνει. Δυσκολεύεται λίγο να σου πω την αλήθεια. Εδώ ξαναβάλε πρώτη, ξανά είναι φουρκέτα, εντάξει είναι λίγο απότομα. Ας πούμε άμα οδηγούσα εγώ που θα πήγαινα λίγο πιο γρήγορα, θα είχα γκαζάκι, δεν χρειάζονταν να κάνω κατεβάσματα σε κάποιες από αυτές. Βάλω Δευτέρα. Ναι, ακούγεται τα αμάξι. Ναι, γι' αυτό. Να φαμπία και αυτός τρέχει. Βιάζονται. Γιατί βιάζονται δεν καταλαβαίνω. Εδώ πέρα είναι ωραία να πηγαίνεις αργά, να απολαμβάνεις και τη διαδρομή. Άμα γύρναγα την κάμερα, εδώ έχουμε ανεβεί σε μεγάλο υψόμετρο. Θα βλέπατε τρομερή θέα. Δεν μπορεί να τη γυρίσεις. Όχι, βλέπουμε διαδρομή. Κόψε γκάζ εδώ. Ναι. Εδώ τώρα θα δούμε το πρώτο εκκλησάκι λογικά. Βάλε πρώτο εδώ, βάλε, κολώνει το αμάξι. Το νιώθεις, πάμε. Εκεί, ίσιον. Όπα, εδώ είναι το πρώτο εκκλησάκι. Πιο καλά θα το δούμε όταν κατεβαίνουμε. Αυτό είναι ένα εκκλησάκι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Δεν είναι η μονή. Η μονή τώρα θα ανεβούμε τις πύλες της. Τέλεια. Εδώ βλέπουμε τη μονή Γοργοϊππίκου. Θα πάμε μέχρι το μοναστήρι, αλλά μετά την κλείσουμε την κάμερα γιατί φωνάζουν οι μοναχοί. Ναι, θα μπούμε εδώ πέρα. Τώρα ανεβαίνουμε την πύλη. Έχουμε μια πρώτη χωρίς να τρέχουμε. Αυτό είναι ωραία. Δώσε λίγο γκαζάκι. Μπράβο. Στα γκαζάκια τώρα, μαλακά, προχωράμε. Ούτε δεν κάνει το δοκιτή, μικρό βιντεάκι. Θα κάνει πάντα, βάζ τα γκαζάκια και πάμε, ας τα γκαζάκια με τη μούρη κάτω να έχει και δροσιά. Εδώ. Ναι, στρίβα αριστερά, στα γκαζιά, πάντα συμπλεχτάκι, μη σου σβήσει. Συμπλεχτάκι, προχωράμε κουκλίτσα μου. Προχώρα λίγο, προχώρα μαλακά. Προχώρα, άφηνε συμπλεχτάκι. Εκεί. Σταμάτα. Λοιπόν, να κάνουμε και τον επίλογο. Τράβα χειροφρενάκι, μη σβήσεις, να έχουμε κοντίσορ. Λοιπόν, φτάσαμε στη μονή. Παιδιά, στο δεύτερο μέρος θα κάνουμε την κατάβαση. Πάμε να ανάψουμε κανένα κεράκι. Φιλιά.